της εκπομπής μας. Κύριε Γεωργίου, τι είναι αυτά τα CDR, τα αποθετήρια? Θέλουμε να έχουμε μια πλήρη εικόνα. Πολύ σωστά. Υπάρχει μια πλήρη εικόνα. Αυτά είναι τα αποθετήρια. Τι σημαίνει? Ο κύριος Σόρας επήρε τα αποθετήρια, επήρε αυτά τα ομόλογα και τα κατέθεσε στον θεματοφύλακα. Τι γράφουν αυτά? Έχουν καταρχάς την πιστοποίηση, το πιστοποιητικό με αριθμό συγκεκριμένο. Τι είναι από το αποθετήριο, κύριε Γεωργίου, που μας πείτε? Το αποθετήριο είναι μια απόδειξη που καταθέτω τα ομόλογα και μου λένε για το κάθε ομόλογο θα σου δώσω ένα αποθετήριο. Μια απόδειξη. Πού τα καταθέτεις? Μιλάμε γενικά. Στο Ταμείο Παρακαταθήκων και Δανείων. Ακούστε με λίγο. Δεν πρέπει να αποκαλυφθεί το πού τα καταθέτει. Άλλο λέω. Μιλάω γενικά και αόριστα τώρα. Επειδή την έχετε ξανακάνει αυτή την εργασία, γιατί ήταν 25 χρόνια, 30 χρόνια εσείς δουλεύετε. Μα δεν έκανα αυτή την εργασία μόνο. Οι εργασίες αυτές γίνονται και είναι ρουτίνας δουλειές από άλλους. Θα με σκάσετε. Μπορείτε να με ακούσετε λίγο, σας παρακαλώ. Επειδή λοιπόν αυτό εσείς το έχετε ξανακάνει πολλαπλές φορές, άρα έχετε και γνώση του αντικειμένου. Έτσι. Δεν έχω κάνει το συγκεκριμένο. Το CDR. Ναι, παραπλήσια. Έχουν γίνει παραπλήσια. Τα CDR λοιπόν. Τι είναι τα CDR, τι είναι αυτό που σας ρώτησε η κυρία Βαλικάρα πριν, τα αποθετήρια. Το CDR είναι και αυτό ένα αξιόγραφο. Ενσωματώνει δικαίωμα στον κομιστή να πάρει τα χρήματά του. Μάλιστα. Λοιπόν, αυτό λοιπόν είναι το πιο αξιόπιστο έγγραφο που μπορούμε να έχουμε να πιστοποιεί την ύπαρξη των χρημάτων. Το πιο αξιόπιστο έγγραφο είναι τα ίδια τα ομόλογα. Έτσι, μπράβο. Και εν συνεχεία ερχόμαστε σε ένα άλλο αξιόγραφο, όπου εδώ έχουμε λεπτομέρειες τι πρέπει να γίνει. Έχουμε όλα τα στοιχεία λοιπόν. Πότε εκδόθηκε αυτό το καταθετήριο? Τι βλέπετε μπροστά σας εσείς τώρα? Ναι, στις 28 Σεπτεμβρίου του 2012. Τώρα δεν πειράζει. Αριθμός λογαριασμού. Πλήρης λογαριασμός σε ένα τρένο, ένα σιδηρόδρομο στο τέλος Ελλάς. Έχει ανοιχτεί δηλαδή ένας λογαριασμός υπέρ της Ελλάδος. Υπαρκτός λογαριασμός. Ποιος είναι ο καταθέτης αυτού του... Ποιος είναι ο καταθέτης? Εδώ είναι ο κύριος Αρτέμιος Σόρας με αριθμό διαβατηρίου συγκεκριμένο. Μην το πείτε, τώρα πάμε καλά. Τι κάνετε εκεί πέρα? Beneficiary, ποιος είναι ο δικαιούχος? Ο δικαιούχος είναι Δημοκρατία της Ελλάδος, Ελληνική Δημοκρατία. Ποιο είναι αυτό το οικονομικό στοιχείο? Περιγραφή του. US Treasury. Έτσι. Είναι το αμερικάνικο. Έτσι. Ναι, αυτό διαβάστε το. US Treasury IBOE που σημαίνει International Bill of Exchange Obligation. Υποχρεώσεις από ένα δάνειο που έχει κάνει το αμερικάνικο δημόσιο. Άρα εδώ είναι ομόλογο. Αριθμό. Με συγκεκριμένο αριθμό. Άρα έχουμε, ακούστε με λίγο και παρακολουθήστε με. Έχουμε ομόλογο του αμερικάνικου δημοσίου που εσείς αυτή τη στιγμή το κρατάτε μπροστά σας. Έχετε όλα τα αποδεικτικά στοιχεία που σε κάθε τέτοιο ομόλογο φέρει. Άλλο. Μετά, ημερομηνία ορίμανσης. Έτσι, ημερομηνία πληρωμής. Αύγουστος 1 2014. Ποιος είναι ο υπόχρεος να καταβάλει το ποσό? Είναι το Υπουργείο Οικονομικών της Αμερικής. Μπορείτε να το διαβάσετε πώς το λέει αυτό? Secretary of Treasury of the United States of America. US Department of Treasury. Δηλαδή το Υπουργείο Οικονομικών. Treasury είναι το ταμείο, το Υπουργείο Οικονομικών. Πάμε. Face value. Ποια είναι η ονομαστική αξία? 100 δισεκατομμύρια. 100 billion. Το ένα. Είναι 6 τέτοια. Ναι, είναι 6 τέτοια. Αποθετήρια είναι 6. Register. Το είδαμε προηγουμένως που έγινε η εγγραφή. Government of Washington State. USCC Registration. Το είδαμε προηγουμένως. Το αναφέρα. Και μετά από κάτω υπογράφει ο θεματοφύλακας, αυτός που τα πήρε. Έτσι. Αυτός τα πήρε, αυτός είμαι εγώ. Εδώ ο κύριος Σόρας, μάλιστα, και εδώ είναι ο Κουστόντια, δηλαδή ο θεματοφύλακας. Και εδώ θα πάμε και κάπου αλλού τώρα. Πώς μπορούν να γίνουν τώρα, πώς μπορούν να γίνουν αυτά χρήματα? Μην βιάζεστε, ο κύριος Σόρας κάτι θέλει να δείξει. Θα δείξουμε κάτι το οποίο είναι πιο όριμο στην Κύπρο. Ναι, στην Κύπρο ναι. Το οποίο, εδώ είναι το τρελό. Τι λέτε τώρα, εγώ το βλέπω ήδη. Ακούστε το. Αυτό σήμερα για πρώτη φορά βγαίνει, αυτό είναι το πρωτότυπο. Τι λέτε τώρα? Α, δυστυχώς. Αυτό και είναι το πρωτότυπο. Βλέπω τη χρυσή σφραγίδα μου. Ναι. Ακούστε λίγο. Κουνέστε λίγο. Φαίνεται. Μπορείτε να το δείξετε λίγο στην κάμερα. Τη χρυσή σφραγίδα σας παρακαλώ λίγο έτσι. Λίγο έτσι. Προσέξτε. Είναι το πρωτότυπο αυτό, αγαπητέ? Ναι, μα το είπα και προηγουμένως. Βλέπετε πίσω πώς είναι. Και η σφραγίδα η μεταλλική. Και πώς θα ακριβώς μπαίνει. Και πώς είναι η μεταλλική σφραγίδα η οποία γίνεται κας. Και πώς γίνεται κας. Τα δείξατε όλα. Τι ακριβώς μπαίνει. Ακριβώς. Μπαίνει αυτό το
Barcode, το barcode system. Γίνεται αυτό το ομόλογο να πάει στην κεντρική μου τράπεζα βάσει του συστήματος της οικονομίας και σε 24 ώρες να έχω το cash, να είναι πιστωμένη η χώρα με 600. Γιατί ας κάνουμε και λίγο μάθημα σε κάποιους οικονομολόγους ασφαλιστές που δεν είναι οικονομολόγοι, αλλά μας λένε ότι είναι επιστήμονες οι άνθρωποι και έχουν πτυχία. Αλλά εγώ δεν θα ήθελα να διδάσκουν τα παιδιά μου. Γι' αυτό έχω πει, ρε παιδιά, οι Έλληνες, ειδικά ο κόσμος του πνεύματος, ή θα πληρώνετε για αυτά που λέει και αυτά που κάνει, κάτι που το έχουμε στην κοινωνία μας και στα χρόνια μας. Γι' αυτό η κοινωνία μας είναι τόσο σαφρή. Σαφρή τελείως. Γιατί δεν πληρώνεις τον καθηγητή, πληρώνεις τη μελέτη, είναι πληρωμένη η μελέτη. Πρέπει να βγάλει αυτό το αποτέλεσμα, δεν τον αφήνεις. Έτσι λοιπόν τώρα οι οικονομολόγοι μας, αν είναι δυνατόν, αν δεν ξέρουν, δεν μπορούν να πούνε δεν ξέρουν. Δεν διδάσκονται αυτά στα πανεπιστήμια. Αυτά στην πράξη μόνο είναι. Σας παρακαλώ. Μην το πάμε παραπάνω. Δεν δείχνω. Αλλά γνωρίζουν να έρθουν να τους πούμε. Αυτό είναι κυπριακό βέβαια, έτσι. Πρέπει να ακολουθήσουμε. Γι' αυτό είμαστε. Η χρυσή σφραγίδα. Και όχι μόνο, δεν είναι αυτό. Σε παρακαλώ, χρυσή σφραγίδα. Θες το σταυρό από το χρυσό. Δεν λέω τι αυτό. θες, καμιά καρφίτσα. Την αυθεντικότητα της πιστοποίησης. Αυτό είναι το κυπριακό, αγαπητέ. Απλά επειδή έχει οριμάσει. Και τόσο εκατομμύρια. Πίσω βγάζει ακριβώς πώς μεταβιβάζεται αυτό και πόσο θα μπει η σφραγίδα, η οποία είναι η συγκεκριμένη σφραγίδα, η Mentalius Shares Guarantee, η παγκόσμια σφραγίδα, που μπορεί να το κάνει μόνο μία τράπεζα κεντρική κράτους και γίνεται αμέσως cash. Εξήγησέ τους. Τι λέει πίσω λοιπόν, κύριε. Εδώ πρέπει να υπογράψουν τρεις. Πρέπει να υπογράψει ο πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας, ο Δημήτρης μην το όνομά του, ο κεντρικός τραπεζίτης της Κεντρικής Τράπεζας της Κύπρου, ο Αρτέμις ο Σόρας και εσείς οι τρεις. Όχι, και από κάτω από κάτω σφραγίδα. Μπράβο, η Mentalius. Εντάξει. Τέλος. Αυτό είναι λεφτά. Αυτή είναι η διαδικασία, αυτή είναι η οικονομία. Δεν την αλλάζουμε, δεν είναι δική μας η νόμη. Είναι δική τους. Εμείς πάμε με τη διαδικασία με βάση νόμους. Αυτό πρέπει να κάνεις. Ξέρετε για κάτι άλλο. Για όσους δεν ξέρουν, δεν θα τους πω ανόητους, θα πω δεν ξέρουν, αλλά γιατί βγαίνουν και μιλάνε. Εδώ λοιπόν είναι όλη η διαδικασία πως πρέπει να υπάρχει το IBO το ομόλογο. Είναι αυτή η κυρία μου. Να τη διαβάσουν λοιπόν, να τους τη δώσουμε, να τη διαβάσουν, να κάνουν ακριβώς τη δουλειά τους. Άρα ή έχουν, να καταλάβω δηλαδή, ή έχουν διάθεση να μην κάνουν τη δουλειά. Αυτές εδώ είναι οι διαδικασίες που προβλέπονται. Είναι σε αποστολή λοιπόν και δεν έρχονται για τα χρήματα αυτά ή έχουν από κάπου αλλού χρήματα. Οπότε εγώ πρέπει να φύγω από τη μέση. Κύριε Σόρα μου, σας παρακαλώ. Δηλαδή αυτή τη στιγμή με την υπόθεση της Κύπρου είναι έτοιμο για υπογραφή. Λοιπόν, θα σας ανακοινώσω και κάτι άλλο. Η Κύπρος λοιπόν, για να αποδείξουμε λοιπόν και στο λαό το δικό μας αλλά και στο Κυπριακό, η οποία δεν μπορεί να έχει διαφορά. Αν και δεν είμαι Κύπριος, είμαι Έλληνας, αλλά όπου μιλάνε ελληνικά. Ελαδίτης. Και όπου μιλάνε ελληνικά. Και Κύπροι και Έλληνες είμαστε. Το ίδιο. Και όπου μιλάνε ελληνικά, ακόμα και αυτοί που σκέφτονται ελληνικά, είναι πάλι δικοί μου. Τους λέω λοιπόν ότι στην Κύπρο, επειδή μας πιέσανε πολύ, λένε μπορούμε να έχουμε 1 δισεκατομμύριο πριν υπογράψουμε. Αυτή είναι η είδηση, κύριε Μπεξή. Δεν την ξέρει κανείς. Τους είπαμε ναι. Πήγε λοιπόν από την τράπεζά μου 1 δισεκατομμύριο και λέμε πάρτε το δισεκατομμύριο και λέτε να υπογράψετε. Στην περίπτωση που κολλήσετε οποιοδήποτε θέμα με το ομόλογο που δεν θα κολλήσετε, αλλά για να μην φοβάστε τελείως, τους δώσαμε και άλλα 20 δις. Δηλαδή 1, 20 και 50. Yes. Το έχω έγραφα από την τράπεζά μου. Δηλαδή τους δώσαμε και 20 δις, μην ποτέ φοβηθούν το ομόλογο. Το οποίο ξέρετε είναι αυτοί οι φόβοι που δεν είναι φόβοι, αλλά πρέπει να είναι φόβοι. Είναι σαν την κοπέλα που θέλει να πάει με τον άντρα, αλλά κάνει τη δύσκολη. Να ρωτήσω κάτι πρώτα. Εκτός και δεν σε αφήνει ο πατέρας σου. Τώρα τι μας θέμα δηλαδή. Προτίθεστε να κάνετε το ίδιο εδώ στην ελληνική κυβέρνηση. Να δώσετε δείγμα γραφής, να δώσετε ένα ποσό. Αν έρθει αύριο η ελληνική κυβέρνηση, 1, 2, 3 δισεκατομμύρια. Τις τα δίνουμε μπροστά δηλαδή, αλλά με υποχρέωση, όχι τα παίρνεις και μετά συζητάμε. Μετρητά. Τα παίρνει. Δεσμεύεστε τώρα. Σε όλο τον ελληνικό λαό να τις δώσω 3, 2, 1 δισεκατομμύριο για ένδειξη τηλεγραφής και κατευθείαν να υπογράψω συμβόλαιο. Δεσμεύομαι σε όλο τον ελληνικό λαό. Απαταιώνας ο κύριος, ορίστε κύριε. Κάποια στιγμή, αγαπητοί μου συνέλληνες, αν είχε έρθει ένα χαρτί από Αμερική ότι τα ομόλογα είναι ψεύτικα ή η Τράπεζα της Ελλάδος είχε κάτι, θα ερχόταν λοιπόν σε ένα δικαστήριο και θα σου λέει: ακούστε κύριε Σόρα, δεν ξέρω τι λέτε, να το δικάστε τον άνθρωπο. Τελειώσαμε. Στη δίκη λοιπόν αυτή βγήκε η απόφαση. Και θα ήθελα η κυρία Χαραλάμπους να διαβάσει την απόφαση για να καταλάβουν όλοι οι συνέλληνες τι ακριβώς είναι, να βουλώσουν τα στόματα, να πάρει ο καθένας τις ευθύνες του και γρήγορα γιατί δεν υπάρχει καθόλου χρόνος. Διαβάστε ακριβώς το αιτιολογικό
της απόφασης, έτσι, την απόφαση και το αιτιολογικό. Θα πω πρώτα την διάταξη του άρθρου 191 που ξεκινάει με αυτόν και στείνει όλα τα υπόλοιπα και θα δείτε πώς εξελίσσεται. Κατά τη διάταξη του άρθρου 191 παράγραφος 1 κτλ. Με φυλάκιση τουλάχιστον 3 μηνών και χρηματική ποινή καταδικάζεται όποιος διασπείρει με οποιονδήποτε τρόπο ψευδείς ειδήσεις ή φήμες ικανές να επιφέρουν ανησυχίες ή φόβο στους πολίτες ή να διαταράξουν τη δημόσια πίστη ή να κλονίσουν την εμπιστοσύνη του κοινού στο εθνικό νόμισμα ή στις ένοπλες δυνάμεις της χώρας ή να επιφέρουν διαταραχή στις διεθνείς σχέσεις της χώρας. Όλα αυτά είναι αυτά που κατηγορήθηκε. Ξεκάθαρο. Και εξηγεί παρακάτω ότι πάμε στην υποκρίση περίπτωση αποδείχθηκε ότι ο πρώτος κατηγορούμενος δυνάμει αμετακλήτου πληρεξουσίου την χάνει διαχειριστής χρηματικού ποσού ύψος 600 δισεκατομμυρίων δολαρίων. Το ποσό αυτό έχει ενσωματωθεί σε 6 διεθνή γραμμάτια του Αμερικανικού Ταμείου, ονομαστικής αξίας εκάστου 100 δισεκατομμυρίων δολαρίων, λήξεως του μήνα Αυγούστου το έτος 2014, τα οποία έχουν κατατεθεί σε λογαριασμό καταπιστεύματος και φυλάσσονται προς πίστοση και χορηγία της ελληνικής δημοκρατίας. Συγκεκριμένα, τούτος προτίθεται να χορηγήσει το ανωτέρω χρηματικό ποσό στο ελληνικό κράτος υπό τη μορφή δανείου με διάρκεια αποπληρωμής 100 ετών και με επιτόκιο 0,5%. Η όρη δε που έθεσε για την εκταμίευση του ποσού ήταν η διεξαγωγή λογιστικού ελέγχου από Επιτροπή Διεθνών Πραγματογνωμόνων υπό την εποπτεία του Αρείου Πάγου, προκειμένου να εξακριβωθεί το ακριβές ύψος του δημοσίου χρέους και η διεξαγωγή έρευνας και η απόδοση ευθυνών σε όσους είχαν στη διαχείρισή τους δημόσιο χρήμα. Λοιπόν, εξηγεί το ιστορικό τι έγινε, φεύγω από εδώ. Από κανένα αποδεικτικό μέσο δεν αποδείχθηκε η αναλήθεια όσων υποστηρίζουν οι κατηγορούμενοι. Ειδικότερα ουδόλως αποδείχθηκε η ανυπαρξία του ανωτέρου χρηματικού ποσού ή η πλαστότητα των τίτλων που το ενσωματώνουν. Όπως κατέθεσε ο πρώτος μάρτυρας υπεράσπισης, ο οποίος την χάνει διευθυντής και διαχειριστής Ομοσπονδιακού Πρακτορείου Μεταφοράς Μετοχών, που εδρεύει στο Οντάριο του Καναδά και είναι ο θεματοφύλακας των εν λόγω ομολόγων, το ποσό που αυτά ενσωματώνουν είναι πραγματικό, ο ίδιος δε προέβησε έλεγχο των ομολόγων βάσει της συριακής γραμμής αυτών και διαπίστωσε την γνησιότητά τους. Εν ώψη δε της αλήθειας των διαδεδομένων, τούτα ουδόλως καθίστανται ικανά να δημιουργήσουν ανησυχία στους πολίτες της χώρας. Εξάλλου αποδείχθηκε ότι οι μοναδικοί όροι που τέθηκαν για τη χορήγηση των χρημάτων ήταν αποκλειστικά οι προαναφερθέντες. Ουδέποτε οι κατηγορούμενοι επιδίωξαν την ανατροπή του πολιτεύματος ή την αλλαγή του συντάγματος. Μικρά παραδείγματα τώρα. Κάποια στιγμή το Υπουργείο Οικονομικών, ο Γενικός Διευθυντής του Υπουργείου Οικονομικών, λέει: γιατί δεν αγοράζετε, λέει, 100 εκατομμυρίων ομόλογα, έστω, λέει, να δείξετε ότι μπορείτε να κάνετε μια αγορά με ρευστό και να μην μπαίνουμε στη διαδικασία των χρεογράφων και να υλοποιηθεί η πράξη αυτή εύκολα για να πάμε μετά να πάμε στο επόμενο. Ναι. Του λέω: κοιτάξτε, δεν το δίνετε αυτό γραπτός ότι αν και εφόσον υλοποιηθεί με πραγματικό τρόπο γίνουν όλα στην εντέλεια και πραγματοποιηθεί η αγορά, εσείς θα συνεχίσετε στον έλεγχο και την υλοποίηση της πρότασης? Σιγά να μην σας το έδωσε. Όχι, το είχαν υποσχεθεί και είπε ναι. Εγώ είχα έτοιμο το έγγραφο και του το δίνω. Εγώ του λέω: σας το δίνω έγγραφο, διαβάστε το, πείτε μας αν είναι εντάξει. Όχι, λέει, παρόλο που δεν θέλουμε να δίνουμε τέτοια έγγραφα, εάν υλοποιηθεί με ωραίον τρόπο, λέει, όλη η διαδικασία, εμείς θα προχωρήσουμε να κάνουμε αυτό. Ωραία, λέω. Πείτε μας τώρα τον τρόπο με τον οποίο θέλετε να γίνει η εξαγορά των ομολόγων και μας ενδιαφέρουν τα κυπριακά ομόλογα και όχι τα ευρωομόλογα, τα οποία εκδίδονται από το Υπουργείο Οικονομικών με τους συγκεκριμένους τρόπους. Και πώς γίνεται η εξαγορά των ομολόγων? Είναι δύο πλευρές τράπεζες, κάθεται η μία δίνει χρήματα, η άλλη αγοράζει τίτλο. Δεν έχει πολλούς τρόπους. Είναι delivery versus payment, δηλαδή παραδίδω χρήματα και παίρνω τίτλο. Μου λέει, θα μας φέρετε ένα statement λογαριασμού, δηλαδή ένα εξτρέ της τράπεζας, όπου να δείξετε ότι υπάρχουν τα χρήματα και από εκεί και πέρα την άλλη μέρα οργανώνεται να γίνει εξαγορά. Του λέω, παρόλα και αυτόν, του λέω, είναι παράνομο να γίνει, γιατί δεν γίνεται με αυτόν τον τρόπο. Επειδή είμαστε εμείς, δημιουργείται καινούριους τρόπους. Ας το πούμε ότι και αυτό είστε κυβέρνηση, το δικαιούστε να το ζητήσετε. Εμείς θα φέρουμε το statement. Εσείς τι θα φέρετε? Το έγγραφο που έχουμε συμφωνήσει. Συμφωνούμε σε αυτό? Δηλαδή, εγώ θα σας δώσω το statement από τη μία, εσείς θα μας δώσετε από την άλλη την επιστολή. Και αυτά καταγραφήκαν. Εγώ τα κάνω πρωτόκολλο, τα καταχωρώ, παίρνω το πρωτόκολλο, κοινοποιώ και στον πρόεδρο της Δημοκρατίας και στην Κεντρική Τράπεζα και σε αυτούς.
Εμείς το statement λογαριασμού το βράδυ της ιδίας ημέρας το είχαμε στα χέρια. Το είχαμε στα χέρια μας και το στείλαμε στην Κύπρο 100 εκατομμύρια. Όχι, 325 εκατομμύρια δολάρια σε λογαριασμό. Και μάλιστα επειδή είχαν το πρόβλημα, αυτό γινόταν Οκτώβρη, είχαν το πρόβλημα που ανακοινώναν συνεχώς για τις συντάξεις, ότι δεν θα προλαβαίναμε να πληρώσουμε συντάξεις, τους στείλαμε την ίδια μέρα ότι η αγορά θα γίνει για 500 εκατομμύρια για να μην μπουν στο πρόβλημα. Παρόλο που ήταν 325, την επόμενη μέρα θα ήταν 500. Ναι. Και τους είχαμε καταθέσει αυτό. Ελέγξαν τα χρήματα, ήταν μέσα. Και ξεκινάμε τη διαδικασία να πάρω αυτά που είχαμε πει. Το πιο σημαντικό το είπατε και φύγατε. Ελέγξαν τα χρήματα, ήταν μέσα. Ελέγξαν τα χρήματα, statement λογαριασμού. Μα δεν μπορεί να αγοράσει αλλιώς ομόλογα. Μα ήταν statement λογαριασμού. Είναι cash αυτό. Είναι από άλλες μας τράπεζες. Και ελέγξαν και ήταν τα χρήματα εκεί. Να το ξεκαθαρίσουμε. Εδώ δεν μιλάμε σε οικονομολόγους. Μιλάμε στους πολίτες που πρέπει να τους τονίζουμε τα σημαντικά. Ελέγχθηκαν τα χρήματα, ήταν μέσα. Σε ρευστό. Έτσι, μπράβο. Κλειδωμένα υπέρ της πράξης. Που σημαίνει ότι κάποιος για να τα κλειδώσει τα χρήματα τα εκταμείευσε από κάπου, τα έβαλε σε λογαριασμό. Προφανώς. Υπήρξε κόστος, ανοίξαμε λογαριασμούς, κάναμε ό,τι έπρεπε να είχαμε κάνει. Και περιμένω εγώ να δω αυτό που μου είχε υποσχεθεί. Ανταυτού μου έρχεται μία επιστολή σε email, η οποία λέει: κυρία Χαραλάμπος, ο συνήθις τρόπος που αγοράζονται τα κυπριακά ομόλογα είναι να αποταθείτε στην Deutsche Bank. Ναι, στρίβει δια το αρεβόνος πάλι. Εγώ λέω στην Deutsche Bank, τι σχέση έχει ο μεσάζοντας με την κυπριακή κυβέρνηση τη στιγμή που εμείς είμαστε στην κυπριακή κυβέρνηση? Δεν έχουμε τράπεζα Κύπρου, δεν έχουμε κάπου εδώ να τα αγοράσουμε. Έπρεπε πάλι να βάλουν στη μέση τους Γερμανούς. Και πώς θα γίνει αγορά με τα δεδομένα που είπαμε? Η Deutsche Bank θα μου δώσει αυτόν το έγγραφο που έχουμε συμφωνήσει? Και του βάζω μέσα σε κύκλον αυτόν το συνήθως και λέω: το συνήθως έγινε για μας. Γιατί συνήθως ο προηγούμενος που αγόρασε είναι αυτός και δεν αγόρασε με αυτόν τον τρόπο. Δεν το έκανε έτσι. Και ξεκίνησε ένας. Τίποτα δεν έγινε βέβαια. Σταματήσαν. Εμείς προχωρήσαμε. Πάντοτε όμως προσπαθούσαν να βρουν κάτι, να εφεύρουν και ένα καινούριο τρόπο, γιατί η γνωστή μέθοδος δεν τους εξυπηρετούσε. Έτσι, αυτό δεν λέτε? Έτσι, αλλά εγώ θέλω να σας πω, έστω και αν θα δείτε το εύρος της προδοσίας με αυτά που θα ακούσετε τώρα. Εμείς συνεχίσαμε όμως, παρόλο που δεν έκαναν αυτό που είπαν. Ξαναπάμε πίσω και τους λέμε: ακούμε ότι θα γίνει πρόβλημα με την τράπεζα, τη Μαρφή. Πάω και τους καταθέτω, τους λέω: επειδή σαν Κύπρια πολίτης διαβάζω τα τεκτενόμενα και καταλαβαίνουμε ότι θα μπούμε σε προβλήματα με τις τράπεζες. Και οι τράπεζες θα γίνουν πολλά προβλήματα στην Κύπρο που θα χαλάσει όλη η οικονομία, γιατί θα παρασυρθεί από τις τράπεζες. Όχι, λέει, δεν υπάρχουν τέτοια προβλήματα, δεν υπάρχουν κτλ. Εμείς βλέπουμε ότι υπάρχουν. Πριν παρουσιαστεί, μιλάμε για Οκτώβρη. Τους καταθέτουμε την ίδια ημέρα και πάλι σε λογαριασμό και τους το δίνουμε πάλι το statement, όπου κατοχυρώνονται υπέρ της Μαρφή τα χρήματα τα οποία χρειαζόταν ήταν 1 δις τότε. Και είχαμε μπει, εάν και εφόσον χρειαστούν ακόμα και 4, δηλαδή να φτάσουν στο σύνολο 4, τα χρήματα θα ελευθερωθούν σταδιακά σε 2-3 επόμενες ημέρες. Και τους καταθέτουμε αυτόν το statement. Πάλι ελέγχονται τα χρήματα και εκεί. Βρίσκω δικαιολογίες ότι έχουν τη λύση και δεν τα χρειάζονται. Και προχωρήσαν πάλι να κάνουν τα ό,τι έκαναν. Τα δικά τους. Αυτό έγινε για πόσο καιρό? Από τον Οκτώβριο μέχρι μέσα Δεκεμβρίου. Για 2,5 περίπου μήνες δηλαδή σας παιδεύανε. Αφού πήγαμε, ήρθαμε, ζήτησα κάποια στιγμή από τον ίδιο τον πρόεδρο της Δημοκρατίας παρουσία μαρτύρων και του Γενικού Γραμματέως και του λέω: κοιτάξτε, μπαίνω εγώ από τη μία πόρτα και λέω: δεν έγιναν σωστές οι διαδικασίες και γι' αυτό σήμερα ακόμα συζητάμε και μετά από τόσους μήνες πάμε και ερχόμαστε και δεν τελειώνουμε. Έρχεται το Υπουργείο Οικονομικών από το πλάι και σας λέει ότι έχει κάνει έλεγχο και έχει βρει άλλα πορίσματα. Εμείς σας ζητούμε γραπτώς, θέλουμε τα πορίσματα να αποδειχτούν, εσείς δεν μας τα φέρνετε. Δεν κάνουμε από κοινού μια κατάσταση να φέρετε το Υπουργείο Οικονομικό, εμένα. Να είμαστε όλοι παρόντες μπροστά. Μάρτυρας και εσείς ως πρόεδρος, ο οποίος θα παίξετε το δικαστή, το Υπουργείο Οικονομικών να μας κατηγορήσει, να δούμε ποιος έχει δίκιο. Καθόμαστε σε αυτόν το τραπέζι, έγινε το επόμενο πρωί. Και ξεκινά τα παράξενα του το Υπουργείο Οικονομικών και να λέει: ναι, εμείς έχουμε τον τρόπο να ελέγξουμε και να κάνουμε αυτό που πρέπει να κάνουμε. Του λέω: ήρθαμε εδώ να πούμε την αλήθεια. Δεν κουράζουμε. Δεν ήθελαν δηλαδή. Δεν ήθελαν, όχι μόνο κοροϊδεύαν. Τελικώς όμως, στη λήξη της παρουσίας εκείνης, αποδέχεται το Υπουργείο Οικονομικών ότι είπε ψέματα, γιατί λέει: η Τράπεζα Κεντρική της Κύπρου δεν αποδέχτηκε να προχωρήσει σε οποιονδήποτε έλεγχο. Μάλιστα. Και ακύρωνε η Τράπεζα και δεν άκουγε την εντολή του Πρόεδρου. Είναι μια ομάδα ανθρώπων οι οποίοι καταθέτουν ένα ομόλογο 3 δισεκατομμύρια από το ίδιο
κωδική συριακή σειρά με το δικό μου, το UCC. Από τον ίδιο Κωδικό. λογαριασμό. Το 2010 λοιπόν η Τράπεζα της Και Ελλάδος... τι γίνεται με αυτό, έχει την ίδια τύχη? Όχι βέβαια. Το αγαπάνε πολύ και το επιβεβαιώνουν. Μπορείς σε παρακαλώ να διαβάσεις την επιβεβαίωση του ομολόγου? Θέμα, έτοιμα περί εξετάσεως. Μισό. Δεν κατάλαβα τώρα. Υπάρχει και έγγραφο. Αυτό είναι βόμβα. Υπάρχει έγγραφο τέτοιο? Υπάρχει πρωτόκολλο κατάθεσης και πρωτόκολλο απάντησης. Ποιος απαντά, κύριε Χαραλάμπους? Προβόπουλος, κύριε. Ποιος απαντά? Τράπεζα της Ελλάδος. Και τι απαντά? Θέμα, έτοιμα περί εξετάσεως και πιστοποιήσεως διεθνών συναλλαγματικών. Όσο μπορούμε να σας διαβάσουμε παραπέρα. Τώρα δεν διαβάζω όλα, θα διαβάζουμε αυτά που πρέπει. Ναι. Σας ενημερώνουμε ότι τα κατατεθειμένα από εσάς έγγραφα από ημερομηνίες τάδε έχουν πιστοποιηθεί για την αυθεντικότητά τους. Τι λέει αυτό? Το 10. Γιατί, κύριε Προβόπουλε και κύριε Στουρνάρα και κύριε αξιωματούχοι, το 12 δεν είναι καλά? Να το δω με τα μάτια μου χωρίς να το δείξω. Γιατί το 10 είναι και το 12 δεν είναι? Στη διάθεση των αξιωματούχων όλα τα έγγραφα. Και αυτά που δεν μπορούμε να δείξουμε.